Γεια σας. Θα σας δείξουμε πώς μπορούμε να προγραμματίσουμε ένα αντικείμενό μας έτσι ώστε να αλληλεπιδρά με άλλα αντικείμενα του κόσμου. Ας φορτώσουμε αρχικά έναν άδειο κόσμο. Πατώντας Escape μας εμφανίζεται η παλέτα εργαλείων. Διαλέγουμε την επιλογή Object Tool. Πατώντας αριστερό κλικ σε οποιοδήποτε σημείο του άδειου κόσμου, εμφανίζεται ένα μενού από διάφορα αντικείμενα που μπορούμε να επιλέξουμε. Οι καρτέλες με το βελάκι στην άκρη μας υποδεικνύουν ένα υπομενού επιλογών. Τα αντικείμενα που μπορούμε να προσθέσουμε στον κόσμο μας είναι ένα μήλο, ένα κοντού, δέντρο, που πατώντας πάνω στην καρτέλα βλέπουμε τα διάφορα είδη δέντρων, αλλιώς πυρομαχικά, αστέρι, μπάλα, βράχος και άλλα. Ακόμα έχουμε σύννεφο, χελώνα, ψάρι και διάφορα άλλα. Επίσης, μπαλόνι, λάμψη, μηχανάκια, αερόπλιο και άλλα. Τα αντικείμενά μας έχουν ένα σύνολο από ιδιότητες που καθορίζουν ως ένα βαθμό τη συμπεριφορά τους. Πάμε να προσθέσουμε ένα αντικείμενο, για παράδειγμα έναν κοντού. Πατώντας δεξί κλικ πάνω του, μας εμφανίζονται 7 επιλογές. Επιλέγουμε τη Change Settings. Μας εμφανίζονται πολλές καρτέλες, τις οποίες μπορούμε να επεξεργαστούμε και να ρυθμίσουμε κατάλληλα τις ιδιότητες των αντικειμένων μας. Πάμε να δούμε κάποιες ενδιαφέρουσες. Ο κοντού που έχουμε προσθέσει έχει κάποιες ιδιότητες κίνησης. Από τις καρτέλες που μας εμφανίστηκαν, πηγαίνουμε σε αυτές στην κορυφή. Οι 4 πρώτες αφορούν την κίνηση του κοντού ή γενικά ενός αντικειμένου που μπορεί να κινηθεί. Με την πρώτη καρτέλα Forward Speed Multiplier μπορούμε να ρυθμίσουμε με τα βελάκια αριστερά και δεξιά την ταχύτητα κίνησης του αντικειμένου μας. Η δεύτερη καρτέλα Turning Speed Multiplier ρυθμίζει την ταχύτητα με την οποία ο κοντού στρίβει για να αλλάξει κατεύθυνση. Η τρίτη καρτέλα είναι η Forward Acceleration. Αυτή αφορά την επιτάχυνση της κίνησης του αντικειμένου μας. Με την τέταρτη κατά σειρά καρτέλα Turning Acceleration Multiplier προσδιορίζουμε πόσο γρήγορα θα φτάσει ο κοντού, τη μέση τιμή της ταχύτητας περιστροφής του. Μια άλλη κατηγορία ιδιοτήτων είναι οι ιδιότητες μάχης. Έστω ότι έχουμε προγραμματίσει ένα αντικείμενό μας να ρίχνει πυράβλους, ψάχνουμε στις καρτέλες και βρίσκουμε ρυθμίσεις που αφορούν τον πύραυλο. Ενδεικτικά έχουμε την Missile Damage που καθορίζει πόση απώλεια ενέργειας προκαλεί ένας πύραυλος όταν χτυπήσει ένα αντικείμενο. Η Missile Reload Time, με την οποία ρυθμίζουμε μετά από πόση ώρα μπορεί ο κοντού να ξαναρίξει έναν πύραυλο. Η Missile Range, που καθορίζει την απόσταση που μπορεί να διανύσει ένας πύραυλος πριν εξαφανιστεί αν δεν έχει χτυπήσει ένα αντικείμενο. Και η Missile Speed, με την οποία ρυθμίζουμε την ταχύτητα του πυράβλου που εκτοξεύεται. Αντίστοιχα, μπορούμε να ρυθμίσουμε τις ιδιότητες στην περίπτωση την οποία ένα αντικείμενο εκτοξεύει σφαιρίδια, οι οποίες βρίσκονται ακριβώς από πάνω. Πιστεύω να μην κουραστήκατε. Υπάρχουν και άλλες ρυθμίσεις. Για παράδειγμα, ρυθμίσεις για αλληλεπίδραση με το περιβάλλον, όπως είναι ενδεικτικά η Creatable για δημιουργία κλώνων ή η Stay Above Water, που όταν είναι ενεργοποιημένη το αντικείμενο play, αν όχι βυθίζεται. Ακόμα υπάρχουν καλλισιτικές ιδιότητες που επηρεάζουν την εμφάνιση του αντικειμένου μας, όπως είναι ενδεικτικά η Size Scale, που αφορά το μέγεθος του αντικειμένου μας, ή η Glow Self-Lighting, που ρυθμίζει την ένταση του φωτός ενός αντικειμένου. Τέλος, έχουμε και ιδιότητες ζωής όπως η Invulnerable, όπου ενεργοποιώντας την, ένα αντικείμενο δεν μπορεί να καταστραφεί, ή η Show Hit Points, που όταν είναι ενεργοποιημένη εμφανίζεται μία μπάρα πάνω από το αντικείμενο που δείχνει την ενέργεια που έχει απομείνει. Ας πάμε τώρα να δούμε κάποιους αισθητήρες του κοντού. Ας γυρίσουμε πίσω στον κόσμο μας. Πηγαίνοντας να προγραμματίσουμε τον κοντού, θα εμφανιστεί μία γραμμή εντολών με 2 πεδία, when και do. Στο πεδίο when εκφράζουμε ένα γεγονός, ενώ στο πεδίο do μία ενέργεια. Πατώντας το when εμφανίζονται διάφοροι αισθητήρες. Ας επικεντρωθούμε στους αισθητήρες που προκαλούν αλληλεπίδραση μεταξύ δύο αντικειμένων. Τέτοιος αισθητήρας είναι ο C, βλέπω, ο οποίος στην ουσία αποτελεί τα μάτια των πρωταγωνιστών μας. Ο Hear, ακούω, ο οποίος αποτελεί τα αυτιά κάθε αντικειμένου. Ο Bam, χτυπάω, που επιτρέπει στα αντικείμενα να αντιλαμβάνονται το γεγονός ότι έχουν ακουμπήσει άλλα αντικείμενα. Ο Shoot Hit, ο οποίος βοηθάει το αντικείμενό μας να αντιληφθεί πότε ένας πύραυλος σφαιρίδιο που έχει εκτοξεύσει έχει χτυπήσει ένα άλλο αντικείμενο. Ο God, που αναγνωρίζει το γεγονός ότι το αντικείμενό μας κρατάει κάποιο άλλο αντικείμενο. Και τον αισθητήρα Held By, που επιτρέπει τα αντικείμενα να αντιδρούν στο γεγονός ότι κάποιο άλλο αντικείμενο κρατάει. Ας επιλέξουμε για παράδειγμα τον αισθητήρα Bump και το προσδιοριστικό αυτού το Apple. Πατώντας το πεδίο Do, μας εμφανίζονται διάφορες ενέργειες που μπορούν να γίνουν. Από αυτές, ας δούμε λίγο καλύτερα εκείνες που αφορούν την αλληλεπίδραση μεταξύ αντικειμένων. Τέτοια είναι η Eat, με την οποία μπορούμε να φάμε οτιδήποτε βάλουμε σαν προσδιοριστικό της. Η Vanish,
με την οποία εξαφανίζεται ένα αντικείμενο. Η launch, με την οποία δίνεται σε ένα αντικείμενο η ικανότητα να εκτινάσει ένα άλλο. Και η grab, με την οποία ένα αντικείμενο κρατά ένα άλλο. Ας επιλέξουμε εμείς την ενέργεια eat και το προσδιοριστικό αυτής το eat. Έτσι λέμε στον κοντού, όταν χτυπάει ένα μήλο, τότε να το τρώει. Ας δώσουμε άλλο ένα παράδειγμα με τους παραπάνω αισθητήρες και ενέργειες. Έστω ότι θέλουμε, όταν ο κοντού κρατάει ένα αστέρι, να εξαφανίζεται. Στη γραμμή εντολών δηλαδή βάζουμε when, got, star, do, combat, vanish, me. Επίσης υπάρχουν κάποιες έξυπνες λειτουργίες στην επεξεργασία εντολών μας που μπορεί να μας βοηθήσουν προγραμματιστικά, κυρίως για εξοικονόμηση χρόνου. Πατώντας δεξί κλικ πάνω στον αριθμό μιας γραμμής εντολών, μας εμφανίζονται αυτές οι λειτουργίες, όπως είναι η cut row, δηλαδή αποκοπή γραμμής, η copy row, δηλαδή αντιγραφή γραμμής, και η paste row, δηλαδή επικόλληση γραμμής. Ας κάνουμε τώρα έναν άλλο κοντού. Πάμε στην επεξεργασία εντολών του αρχικού μας κοντού και ας αντιγράψουμε μία γραμμή εντολών του στον κοντού που εισάγαμε δεύτερο. Έστω την πρώτη γραμμή εντολών. Πατάμε δεξί κλικ πάνω στον αριθμό γραμμής εντολών, copy row, πάμε στον άλλο κοντού, program, δεξί κλικ στον αριθμό γραμμής εντολών, paste row. Αντίστοιχα, αν θέλαμε να κάνουμε αποκοπή γραμμής, διαλέγουμε μια γραμμή για αποκοπή, cut row, πάμε στον άλλο κοντού και επιλέγουμε στη γραμμή εντολών paste row.